Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το να δώσει η Ελληνική Βουλή το δικαίωμα στους εκτός επικρατείας Έλληνες πολίτες να ψηφίζουν στις εθνικές μας εκλογές από τον τόπο της μόνιμης κατοικίας τους είναι ένα θέμα ποιότητας της δημοκρατίας μας. Το παρόν νομοσχέδιο σηματοδοτεί μια κορυφαία θεσμική τομή και αποτελεί παράλληλα ένα δίκτυο ωριμότητας του πολιτικού μας συστήματος. Δεν είναι προϊόν συμβιβασμού ούτε συναλλαγής όπως υποστήριξαν ορισμένοι, αλλά πρωτίστως είναι ένα ζήτημα αρχής. Καλούμαστε λοιπόν να ψηφίσουμε απόψε για ένα εθνικό θέμα, ένα αυτονόητο θεμελιώδης δικαίωμα, στο οποίο δεν αρμόζει να συνθλίβεται στις μιλόπετρες του μικροκομματισμού. Πόσο μάλλον να φαλκιδεύεται από όσους λανθασμένα πιστεύουν ότι οι Έλληνες του εξωτερικού θα μετατραπούν σε κομματικό στρατό. Για μας, στη Νέα Δημοκρατία, η άσκηση του δικαιώματος ψήφου των Ελλήνων που βρίσκονται στο εξωτερικό κατά την ημέρα των βουλευτικών εκλογών αποτέλεσε εξ αρχής μια άμεση προτεραιότητα. Θέσαμε το ζήτημα εμφατικά από την προεκλογική περίοδο και από την επομένη των εκλογών ως κυβέρνηση πλέον αναλάβαμε όλες τις απαραίτητες πρωτοβουλίες ώστε να αξιοποιήσουμε το δυναμισμό και την καθαρή ματιά των απόδημων Ελλήνων. Θέλουμε να δείξουμε στους συμπατριώτες μας του εξωτερικού ότι η Ελλάδα, η πατρίδα τους, δεν τους ξέχασε. Όπως επίσης ότι η Ελλάδα σταματά να τους πληγώνει διαρκώς. Πρώτα απ' όλα, η δυνατότητα ψήφου από τον τόπο διαμονής τους θα δώσει την ευκαιρία σε χιλιάδες Έλληνες του εξωτερικού να επανασυνδεθούν με την πατρίδα. Δεν αναφέρομαι μόνο στους χιλιάδες που μετανάστευσαν στα χρόνια της κρίσης, αλλά και σε εκείνους που λείποντας πολλά χρόνια κινδυνεύουν να αποκοπούν από τις ρίζες τους. Με τον τρόπο αυτό θα αισθανθούν ακόμα πιο έντονα ότι πρέπει να γίνουν συμμέτοχοι στην προσπάθεια ανάκαμψης της χώρας. Να γίνουν οι καλύτεροι πρεσβευτές του ελληνισμού. Κυρίες και κύριοι, η ψήφος των αποδήμων μεγαλώνει την Ελλάδα και δεν είναι σχήμα λόγου. Διασφαλίζει την ισότητα των ευκαιριών και μετατρέπει τη Βουλή σε εκφραστή όχι μόνο της βούλης του λαού μας, αλλά του οικουμενικού ελληνισμού. Δεν νοείται να υποστηρίζουμε σε δημόσιες τοποθετήσεις μας ότι οι Έλληνες της Διασποράς αποτελούν το πιο δυναμικό στοιχείο του έθνους μας και να υπάρχουν πολιτικά κόμματα που τους αρνούνται να συμμετέχουν στις εθνικές εκλογές από τον τόπο διαμονής τους. Δεν νοείται να τους επικαλούμαστε σε κάθε δυσκολία και να τους αρνούμαστε να συμβάλλουν ενεργά με την ψήφο τους στη βελτίωση της πατρίδας σε οικονομικό, κοινωνικό και πολιτικό επίπεδο. Θα θέσω και μία ακόμη παράμετρο. Ακούω πολύ συχνά συναδέλφους από τα κόμματα της αντιπολίτευσης να υποστηρίζουν ότι από τους Έλληνες του εξωτερικού μόνο οι περίπου 400.000 είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους και έχουν ελληνικό αριθμό φορολογικού μητρώου. Παραβλέπουν ωστόσο ότι αν η μητέρα Ελλάδα δείξει με πράξη αυτούς τους ανθρώπους πως τους θεωρεί ενεργούς πολίτες, τότε δεν χωρά καμιά αμφιβολία ότι ο παραπάνω αριθμός θα αυξηθεί πολύ σημαντικά. Το ορίζει και το Σύνταγμά μας στο άρθρο 108, παράγραφος 1. Το κράτος μεριμνά για τη ζωή του απόδημου ελληνισμού και τη διατήρηση των δεσμών του με τη μητέρα πατρίδα. Να λοιπόν η ευκαιρία μας. Σε κάθε περίπτωση, η χορήγηση δικαιώματος ψήφου στους Έλληνες του εξωτερικού αποτελεί την πιο σημαντική παρέμβαση που πρέπει να γίνει στην πατρίδα μας, μαζί βεβαίως με όλα τα υπόλοιπα, τη μείωση της γραφειοκρατίας, τη μείωση της φορολογίας, την προσέλκυση επενδύσεων για να πετύχουμε αυτό που όλοι μας επιθυμούμε, την ανάπτυξη. Επί του συγκεκριμένου ζητήματος δεν πρέπει να ασκείται μικροπολιτική. Βρισκόμαστε ενώπιον μιας μεγάλης πρόκλησης και καλούμαστε όλοι μας να γράψουμε πολιτική ιστορία. Οι 300 θετικοί ψήφοι, αυτό θα ήταν το ιδανικό και το ευκταίο, δεν αποδεικνύουν μονάχα διάθεση συνένεσης, αλλά επισφραγίζουν μια ιστορική συμφωνία η οποία κάνει το αυτονόητο πράξη. Ότι οι Έλληνες του εξωτερικού πρέπει να συμμετέχουν ισότιμα στη διαμόρφωση του εκλογικού αποτελέσματος και επομένως στην κατανομή των 300 εδρών του Κοινοβουλίου μας. Θα κλείσω λέγοντας ότι επιτέλους λύεται ένα πρόβλημα δεκαετιών. Οι Έλληνες συμπατριώτες μας που ζουν στο εξωτερικό δεν αποτελούν πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Δεν έχουμε το δικαίωμα να τους στερήσουμε τη συμμετοχή στις εξελίξεις στην Ελλάδα. Δεν έχουμε το δικαίωμα να τους απαγορεύσουμε με την ψήφο μας να αγαπούν και να νοιάζονται για την πατρίδα. Το να έχει ένας Έλληνας δύο τόπους κατοικίας δεν τον καθιστά αυτόματα λιγότερο Έλληνα. Και επειδή οι περισσότεροι από εμάς που βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα, αλλά και εκατομμύρια συμπατριώτες μας που μας παρακολουθούν από την τηλεόραση, έχουμε παιδιά που μεταναστεύσαν στο εξωτερικό για μια καλύτερη τύχη, ας αναλογιστούμε το βάρος και την ευθύνη της αποφυτισινής ψηφοφορίας. Αγκαλιάζοντας τους Έλληνες του εξωτερικού,
Τους δείχνουμε ότι υπολογίζουμε στη συμμετοχή τους στις εγχώριες εξελίξεις και ζητούμε παράλληλα μέσω του ψήφου τους να εκφράσουν την άποψη για την διαμόρφωση της Ελλάδας του μέλλοντος, της Ελλάδας που μας αρμόζει, της Ελλάδας που ξέρει τι ζητά και πού πηγαίνει. Χτίζοντας μια κοινωνία ίσων ευκαιριών, θα δώσουμε τη δυνατότητα στον κάθε Έλληνα και στην κάθε Ελληνίδα να ξεδιπλώσει το ταλέντο του. Παράλληλα, καθιστούμε σαφές στους απόδημους Έλληνες ότι πραγματικά αξίζει η καρδιά τους να χτυπά για την Ελλάδα και το βλέμμα τους να είναι πάντα στραμμένο στην πατρίδα, όσα χιλιόμετρα και αν βρίσκονται μακριά. Στην αρχή της ομιλίας μου, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τόνισα ότι η διευκόλυνση της ψήφου των Ελλήνων που βρίσκονται στο εξωτερικό την ημέρα των εκλογών είναι δικαίωμα. Το διορθώνω. Είναι υποχρέωση ενός σύγχρονου δημοκρατικού κράτους. Ας παραμερίσουμε λοιπόν τις κομματικές διαχωριστικές γραμμές και ας πράξουμε σήμερα το εθνικό μας καθήκον. Η ψήφος των Ελλήνων, όπου και αν κατοικεί, δεν μπορεί να χωρίζεται σε κατηγορίες. Κοινοβουλευτική ομοφωνία σε ένα τόσο κρίσιμο εθνικό θέμα δεν ενδυναμώνει την κυβέρνηση. Αντίθετα, συμβολίζει την ενότητα των απανταχού Ελλήνων και παράλληλα αναδεικνύει τη δυναμική της χώρας σε μια περίοδο ιδιαίτερα αυξημένων προκλήσεων και απαιτήσεων, όπου αμφισβητούνται μέχρι και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Σας ευχαριστώ πολύ.